Γουράμι. Μπαμπά, λίγο άγριεψε, λίγο. Λίγο πιο σοβιετικά πάμε. Ναι. Πάμε. Ό,τι σου είπα. Άσο. Τώρα. Οπ. Να το. Ξανά. Οπ. Ξανά. Μόνο τρέχει πάνω σε ό,τι σου είπα. Ουρά. Το διάρρη σου. Άσο πίσω 2 τώρα εκεί έπρεπε. Εκεί ξανά. Το ίδιο. Ξανά. Αλλά θέλω και middle kick από πίσω, Μη σταματάς το middle kick. 2 και πίσω middle kick. Δώσ' το μάτι σου ρε. Άσο. Δυνατά. Ξανά, εκεί. Εκεί. Άσο πίσω 2 middle kick. Παίξε τώρα, βγες. Βγες, μη σταματάς. Μπράβο. Και ένα χαμηλό τεσάρι. Τώρα δώσ' το να... Εκεί, ξανά. Ξανά άλλο ένα. Ξανά. Τεσάρι χαμηλότερο. Εκεί. Τίποτα. Θες με άσο. Εκεί ξανά. Πάνε. Άσο. Πάμε. Εσύ πρώτος. Άσο 2 πόδι. Ουρα, δώσ' το να διάρει δυνατά. Εκεί πάμε. Μπράβο. Μπράβο. Αν θέλετε να το άλλο δάσκαλο. Πιτσάνι, πάρτε αυτά και πάρτε. Συγχαρητήρια και στους 2 αθλητές για τη συμμετοχή τους στον αγώνα.